Σε ένα μπολ ρίχνουμε την ινδική καρύδα, προσθέτουμε το ζαχαρούχο γάλα και ανακατεύουμε πολύ καλά το μείγμα μας. Στη συνέχεια πλάθουμε σε μπαλάκια Έπειτα βάζουμε λίγη ινδική καρύδα σε ένα πιατάκι και τα ακουμπάμε για να τα επικαλύψουμε με την ινδική καρύδα. Τα τρουφάκια μας είναι έτοιμα. Καλή σας απόλαυση!